υπάρχει μία εκφυλισμένη εκδοχή μοναρχίας, η οποία έχει να κάνει με την αναντιστοιχία αυτού του πολιτεύματος με την πολιτική ανάπτυξη, την ανθρωποκεντρική γενικά ανάπτυξη του ελληνικού κόσμου. Ο ελληνικός κόσμος, όταν η Δύση εξέρχονταν από τη φεουδαρχία και είχε απολυταρχία, ήταν ένας κόσμος ο οποίος ζούσε την ιδέα της οικουμενικής κοσμόπολης. Ένα μετακρατοκεντρικό πολιτιακό σύστημα, οικονομικό σύστημα που φτάνει σε μία εξέλιξη που το ολοκλήρωμά της είναι το Βυζάντιο. Γιατί το συκοφάντησαν τόσο πολύ το Βυζάντιο? Ακριβώς διότι ήταν το κακό παράδειγμα για την απολυταρχία. Ήταν το κακό παράδειγμα για τους διαφωτιστές που δεν αγαπούσαν τη δημοκρατία και πήραν, ξέρετε τι κάνανε οι διαφωτιστές και τι κάνουν οι σημερινοί, του στοχασμού, όχι της επιστήμης. Βγάλαν από τη θεοδαρχία τη Δυτική Ευρώπη όμως. Ναι, αλλά τη βάλανε στη συνταγματική και στη συνέχεια στην εκλόγιμη μοναρχία. Αλλά για να το πετύχουν αυτό και να δώσουν δημοκρατική νομοποίηση, ψευδή, αλλά δημοκρατική νομοποίηση για να κινητοποιήσουν τις μάζες, τι κάμανε? Πήραν τις έννοιες της κλασικής εποχής, της εποχής του Περικλή, της δημοκρατίας, από εκεί τις πήρανε. Δεν τις ανακάλυψαν. Πήραν λοιπόν τις έννοιες, τους έβγαλαν το περιεχόμενο της δημοκρατίας, της αντιπροσώπευσης και όρισαν ως δημοκρατία το πολιτικό σύστημα της προσωλώνιας εποχής, που οι Αθηναίοι, όλοι οι Έλληνες, επειδή ήταν εκλόγιμη μοναρχία, το αποκαλούσαν τυραννία. Λοιπόν, και ονόμασαν, γιατί αυτό συγγένευε με το σημερινό πολιτικό σύστημα. Αυτό είναι το δράμα της σημερινής εποχής, το οποίο το ζουν οι κοινωνίες, γιατί μη γνωρίζοντας πώς θα ανατάξουν την πολιτική αδυναμία στην οποία βρίσκονται, νομίζουν ότι θα πολιτευθούν και θα σκέφτονται με τους όρους του 18ου αιώνα. Δεν γίνεται αυτό. Είναι εύκολο, επανέρχομαι και θέλω να το κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο, θα επανέρχομαι προς το τέλος της εκπομπής. Είναι εύκολο να κάνει η κοινωνία μια τέτοια υπέρβαση όταν έχεις τεχνολογική φρενήρη έκρηξη, την οποία ελέγχουν ολιγαρχίες όπως περιγράψατε από τη μια, και από την άλλη έχεις ραγδαία, όχι απλά φτωχοποίηση, περιθωριοποίηση όλο και μεγαλύτερων τμήματων των κοινωνιών. Μπορεί να σκεφτεί ή είναι μια πολυτέλεια αυτή που θέτεται στο τραπέζι? Ακούστε, ίσα λέτε ότι αυτή είναι η αναγκαιότητα. Δεν είναι πολυτέλεια. Το ιστορικό βάθος, όποιος το γνωρίζει και δεν ασχολείται μόνο με μια δεκαετία και με ένα πολιτικό φαινόμενο της νεωτερικότητας, διδάσκεται ότι υπάρχει το δίκαιο της ανάγκης. Ό,τι και να λέει ο στοχαστής, όσο και να αγωνίζεται να κρατήσει δέσμια στο σπήλαιο του 18ου αιώνα του διαφωτισμού, λειτουργώντας αντιδραστικά, τις κοινωνίες, θέλουν δεν θέλουν, οι κοινωνίες θα αλλάξουν ρότα, διότι οι συσχετισμοί αποφασίζουν για τα φαινόμενα. Όπως το σημερινό πολιτικό σύστημα δεν έχει καμία σχέση με αυτό του 19ου αιώνα που το σύστημα ήταν δημοκρατικό. Μην ξεχνάτε ότι το 1830 στην Αγγλία μόνο το 8% είχε δικαίωμα ψήφου, τη στιγμή που στην Ελλάδα είχε το 100% και συγχρόνως πριν το ελλαδικό κράτος υπήρχε και η δημοκρατική ψήφος, η αυτοκυβέρνηση. Λοιπόν, είναι το ίδιο πολιτικό σύστημα του 19ου και του 20ου αιώνα, τώρα του 21ου αιώνα? Όχι. Γιατί? Μας μιλάνε για την πολυπλοκότητα. Ποια πολυπλοκότητα? Ήταν πιο πολύπλοκα τα πράγματα το 18ο αιώνα από το σημερινό, από τα σημερινά. Γιατί τότε δεν είχαν δικαίωμα ψήφου οι περισσότεροι? Ναι, αλλά λέγοντας και εσείς απ' την άλλη το δίκαιο της ανάγκης θα επιβάλλει, μοιάζει λίγο τελειολογικό, όχι, μεταφυσικό. Οπότε να τα αφήσουμε, να περιμένουμε όχι, πάμε σε αυτή τη μετάβαση. Δεν είναι τελειολογικό. Είναι η βιολογία του κοινωνικού γίγνεσθε. Όταν γιγαντώνεται η δύναμη, η ισχύς του οικονομικού ηγεμόνα, σήμερα υπάρχει η αυτή η αντίστοιχη. Η οικονομία έχει φτάσει στο μέλλον. Έχει κατακτήσει το μέλλον και οι κοινωνίες ζουν στο 18ο αιώνα. Και πιο πίσω μπορεί να κινδυνεύουν να πάνε. Ακριβώς. Λοιπόν, πώς θα συναντηθούν ξανά με το να μεταφερθούν και οι κοινωνίες στο μέλλον? Πώς θα μεταφερθούν στο μέλλον με το να κατακτήσουν το πολιτικό σύστημα?
Τι θα γίνουν, οι ιδιοκτήτες στη θέση του Twitter ή οτιδήποτε, δεν τους ενδιαφέρει. Θα μπουν στην πολιτική και θα επιβάλλουν αναδιανομή των κερδών του Twitter μεταξύ των μελών της κοινωνίας. Μπορούν να μπουν, αυτό είναι το ερώτημα. Εσείς περιγράψατε. Μπορούν να μπουν όμως όταν ο έλεγχος πια είναι καθολοκληρία. Το είπατε εσείς. Ακόμη και βιολογικά γίνονται παρεμβάσεις. Για σκεφτείτε, αποκόπτεται από την εργασία που είναι ταυτωτικό στοιχείο για τις κοινωνίες. Αποκόπτεται, μπαίνουν τα ρομπότ. Μπορεί σήμερα να μοιάζει ότι δεν είναι το κυρίαρχο, αλλά σιγά σιγά αλλάζει ακόμη και η υφή των εργασιακών σχέσεων. Είναι εύκολο ή θα είναι ένα κλειδωμένο σύστημα που θα είμαστε κοινωνίες παρίες? Ερώτηση. Εάν απορριφθεί από την οικονομία, από την εργασία, ένα 30%, τι θα συμβεί? Θα πεινάσει και θα πεθάνει? Θα σκεφτεί τι θα κάνει. Απ' τη μια μεριά θα του δίνουν επιδόματα, ανεργία, σε είναι ό,τι... ζωή αυτό. Μισό λεπτό. Θα του δίνουν μέχρι μια ορισμένη περίοδο. Στη συνέχεια θα καταλάβει ο άεργος ότι αυτό το οποίο ήταν πριν ήταν εκχώρηση ελευθερίας. Πουλούσε την ελευθερία του για να πάρει μισθό να ζήσει το υπόλοιπο του χρόνου του. Διότι η σύμβαση εργασίας δεν είναι σύμβαση εργασίας, είναι σύμβαση εκχώρησης ελευθερίας. Όταν λοιπόν ένα μεγάλο μέρος της εργασίας το παίρνει η τεχνολογία και μετασχηματίζεται και το υπόλοιπο μέρος, το βλέπουμε τώρα με ένα ενδιάμεσο στάδιο με τους ψηφιακούς νομάδες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι συναντιόνται το συμφέρον του οικονομικού ιδιοκτήτη, του επιχειρηματία, με το συμφέρον του εργαζόμενου. Στο εξής, ο εργαζόμενος να είναι ελεύθερος και να προσφέρει έργο και όχι εξαρτημένη εργασία από το σπίτι του ή οπουδήποτε, και ο εργοδότης να μην χρειάζεται να έχει κτίρια για να στεγάσει τους εργαζόμενους, να μην πληρώνει εισφορές και ούτω καθεξής. Ναι, αναδιατάσσονται τα πάντα. Ωραίο αυτό που λέτε, αλλά μισό. Ο ιδιοκτήτης λησμονάται ότι έχει την κεντρική πρόσβαση του σερβερ, τους κλειδώνει και διαλέγει άλλους εργαζόμενους. Φύγε εσύ, έλα εσύ. Το έχει δηλαδή αυτό... μια κρεατομηχανή. Προσπαθώ να καταλάβω αν η αποκοπή από αυτό που θεωρείται για τις κοινωνίες, αυτό καλό ή κακό, θεωρείται ταυτωτικό στοιχείο η σχέση με την εργασία. Αν το αποκόψεις, δεν δημιουργείς ένα άλλο τύπο κοινωνίας? Είμαστε στην εποχή του ησιώδου. Είναι τραγικό να κάνουμε τέτοιες συγκρίσεις, αλλά είμαστε. Λέει ο Ησίωδος, άλλοτε η αεργία ήταν όνειδος και η εργασία τιμή. Τώρα πια η εργασία είναι όνειδος, εξαρτημένη εργασία, ο κόπος για να έχει κανείς τα αναγκαία, και η αεργία είναι τιμή. Το αξιακό σύστημα μεταβάλλεται μέσα από αυτές τις διαδικασίες. Και όταν μεταβάλλεται το αξιακό σύστημα, αυτό μεταμορφώνεται σε πολιτικό πρόταγμα. Και όταν λέω το δίκαιο της ανάγκης, δεν είναι μια αναπόφευκτη διαδικασία επειδή τη θέλουμε με τα φυσικά να είναι. Είναι γιατί οι συσχετισμοί που εξελίσσονται διαμορφώνουν τις ανάγκες των ανθρώπων και επομένως τους κάνουν να σκεφτούν πώς θα βρουν λύσεις στα προβλήματα. Ξέρετε τι κάνει μια σωστή επιστήμη όπως αυτή που συζητάμε τώρα? Προειδοποιούν τον κόσμο, εάν θέλει να μην φτάσει στις εσχατιές της ανάγκης, να κάνει αυτή τη στιγμή την επανάσταση στο πεδίο των ενιών, να σκεφτεί με όρους μέλλοντος και όχι με όρους παρελθόντος, να ενσωματώσει δηλαδή τη δημοκρατική λογική και όχι την αντιδραστικότητα του παρελθόντος, για να προλάβει καταστάσεις, να μην φτάσει στην εσχατιά της ανάγκης, και εκεί θα έχουμε ή εξεγέρσεις ή αλλαγές οι οποίες θα αναλάβουν ακριβώς τις νέες συνθήκες για να τις διαμορφώσουν για το μέλλον. Μια σχέση κοινωνίας και οικονομίας διαφορετική που θα διέρχεται από την πολιτική, από τη νέα πολιτική. Κύριε Κοντογιώργη, ένα σύστημα λοιπόν που παράγει διαφθορά μπορεί να πατάξει τη διαφθορά? Προφανώς όχι. Είναι το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα που είναι ένα γενικευμένο, έτσι. Να κάνω αυτή τη διαφοροποίηση γιατί είναι έκφυλο σύστημα μοναρχίας το δικό μας. Στη Δύση, επειδή όπως είπα είχε μια σχέση εξωθεσμική κοινωνίας και πολιτικής μέσω των ιδεολογιών που δεν υπάρχουν σήμερα, λειτουργήσε ο δημόσιος χώρος, το κράτος ακόμα και σήμερα που εξέλιπαν, δουλεύει κατά κάποιο τρόπο.
Εγώ τη σύνταξή μου από τη Γαλλία την πήρα σε 1,5 μήνα. Τη σύνταξή μου από εδώ πόσα χρόνια χρειάστηκα. Ποιος φταίει γι' αυτό. Σε όλα τα επίπεδα. Ξέρετε, όταν κανείς θεωρεί το κράτος μαγαζί του, σημαίνει ότι το πολιτικό σύστημα που διακονεί είναι έκφυλο. Δεν το κάνει με δημόσιο σκοπό. Το σκέφτεται ως ιδιοκτησία του. Και το κομματικό σύστημα στην Ελλάδα αντιλαμβάνεται το κράτος ως ιδιοκτησία του, ως λάθυρο. Δείτε τι συνέβη, αναλογιστείτε τι συνέβη στη διάρκεια της μεταπολίτευσης. Στη διάρκεια της μεταπολίτευσης επανήλθε η αντιμαχία που υπήρχε μεταξύ του έθνους του ελληνισμού και του έθνους του κράτους που το θεωρούσαν επινόηση και που οδήγησε στην εξαφάνιση του μείζωνος ελληνισμού. Γιορτάζουμε δυστυχώς τα 100 χρόνια και θρηνούμε υποτίθεται, δεν νομίζω ότι είναι αυτή η αίσθηση από τις ελίτ τις ελληνικές, για να δικαιολογήσουν το μικρασιατικό κοιτάνε και όχι για να το θρηνήσουν. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι τα 100 χρόνια. Τη συρρήκνωση ουσιαστικά λέτε του ελληνισμού. Τελείωσε ο μείζων ελληνισμός. Σήμερα είμαστε πάλι αντιμέτωποι μεταξύ του έθνους της κοινωνίας και του έθνους του κράτους, που το θεωρούν επινόηση, για να μας δείξουν ότι γεννήτωράς μας δεν είναι η ιστορικότητα των προγόνων μας, αυτό που είχαμε, γιατί αυτό διδάσκει η Οικουμένη και η Δημοκρατία, και είναι η Δύση. Η Δύση μας τα έδωσε όλα, λένε. Τη δημοκρατία, την έννοια του κράτους, τις ελευθερίες. Υπάρχει τραγικότερο σημείο αναφοράς από αυτούς που διδάσκουν στα πανεπιστήμια, στις έδρες, τέτοια θέματα? Δυστυχώς, λέει, οι Έλληνες δεν πέρασαν από το διαφωτισμό. Μα δεν έγιναν φεουδαρχία για να χρειαστούν το διαφωτισμό. Οι Έλληνες είχαν ιστορικότητα κοσμοσυστήματος. Πόλεις είχαν. Η αρχαιότητα για τον ελληνικό κόσμο τέλειωσε με την είσοδο στο κράτος έθνος. Άρα, λοιπόν, βλέπουμε ότι αρχίζει πια μία αντιμαχία μεταξύ του κράτους και όσων είναι συγκατανευσυφάγοι γύρω από το κράτος με την ελληνική κοινωνία. Και τους φταίνε οι κληρονομιές της ελληνικής κοινωνίας, δηλαδή οι αντιστάσεις που προτάσει η κοινωνία απέναντι σε πολιτικές. Άρα λέτε ότι εδώ τα πράγματα είναι έτσι χειρότερα, γιατί στις υπόλοιπες χώρες της Δύσης, λέτε, υπάρχει ένας δημόσιος χώρος. Διατηρείται αυτό. Δεν σημαίνει ότι θεωρείτε ότι το κράτος σε αυτές τις χώρες είναι ουδέτερο, είναι μπαμπάς όλων, εξυπηρετεί πάντα. Βεβαίως και η ελίτ είναι διεφθαρμένη, αλλά ο δημόσιος χώρος λειτουργεί για τον πολίτη. Λειτουργεί και για τον επιχειρηματία. Εδώ δεν λειτουργεί για κανέναν. Ο επιχειρηματίας στην Ελλάδα πρέπει να δεινοπαθήσει και πρέπει να χαριζηλικώσει για να κάνει τις δουλειές του. Και πρέπει να βασανίζεται χρόνια. Δεν είναι μόνο ο πολίτης. Είναι ένα κράτος που είναι αναντίστοιχο προς όλα. Και γι' αυτό το λόγο βλέπουμε ότι όλα γυρνάνε γύρω από την ιστορικότητα του ελληνικού κόσμου. Γιατί το κλειδί είναι ότι είναι ο μόνος λαός που δεν τα έχει καλή σχέση με το ιστορικό του παρελθόν. Εάν διαβάσετε την ιστορία όλων των άλλων λαών της Δύσεως, θα δείτε ότι μια χαρά τα πάνε με την εξέλιξη που έγινε. Εδώ πρέπει να πάψουμε να έχουμε σχέση με την ιστορικότητά μας για να λειτουργήσουμε με τον έκφυλο τρόπο του γεννήτωρα. Δηλαδή, μας διδάσκουν το σύνδρομο της Στοκχόλμης, να λατρέψουμε τον βιαστή μας. Και επειδή δεν το καταφέρνουν, αντιμάχονται την ίδια την ελληνική κοινωνία. Αλλαγή λαού τους ενδιαφέρει. Προσέξτε, πώς φτάσαμε στα μνημόνια? Δεν φτάσαμε. Παντού υπήρχε το τραπεζικό πρόβλημα. Στην Ελλάδα δεν ήταν το τραπεζικό πρόβλημα. Και ό,τι προβλήματα έχει το τραπεζικό σύστημα οφείλονταν στις τρευλώσεις του πολιτικού συστήματος. Ξέρουμε τι διακίνηση γινόταν. Όταν έλεγα ότι πρέπει να ξεκινήσουν, όταν το 2008 μπήκαμε στην κρίση, από τον έλεγχο των λογαριασμών των πολιτικών και τον γύρο τους, με κοιτούσαν περίεργα. Σου λέει, τι μας λέει αυτός? Να ψάξουν την τσέπη μου? Μα θα δουν εκεί τα μοίρια όσα. Μέσα από το τραπεζικό σύστημα. Αλλά η κρίση όμως, η λαιλασία κυριολεκτικά της ελληνικής κοινωνίας, έγινε από το πολιτικό σύστημα. Και πού φτάνουμε σήμερα? Οι ίδιοι που ακόμα και η Τρόικα τους πίεζε να λάβουν μέτρα για το κράτος
και για τους ιδίους, για το πολιτικό προσωπικό δηλαδή, τις χρηματοδοτήσεις των κομμάτων και όλα αυτά, οι ίδιοι αντιστέκονταν ακόμα και στην Τρόικα. Δηλαδή, έλεγα εγώ τότε, μας χρειάζεται ένα μνημόνιο εναντίον του κράτους και του πολιτικού προσωπικού, όχι εναντίον της κοινωνίας. Διότι όλα τα βάρη της λαϊλασίας και τις εξαγορές της κοινωνίας που δημιούργησαν με τη λαϊλασία αυτή, τα έριξαν στην κοινωνία. Η φτωχοποίηση της ελληνικής κοινωνίας δεν έγινε επειδή έφταιγε η κοινωνία, επειδή όρθωσαν το πελατειακό σύστημα και με τη ρεμούλα των ιδίων και τη ρεμούλα της εξαγοράς των κοινωνικών συνειδήσεων οδήγησαν τη χώρα εκεί που την οδήγησαν. Άφεση αμαρτιών στο χρηματοπιστωτικό σύστημα της χώρας, δηλαδή, κύριε Κωτογιώργη. Έπαιξε με τους όρους του πολιτικού συστήματος. Άμεμπτο ήταν. Όχι, καθόλου. Αυτό είπα πριν. Ότι έπαιξε με τους όρους του συστήματος. Αυτό συγκάλυψε όλη ό,τι έγινε από το πολιτικό προσωπικό και τους γύρω συγκατανευσυφάγους. Το παράδοξο είναι ότι αυτό διασώθηκε από τον ελληνικό λαό, το σύστημα, το χρηματοπιστωτικό. Αλλά τα δόνια των κομμάτων υφίστανται ακόμη, ξέρετε. Όχι μόνο. Και απλήρωτα. Αναλογιστείτε ότι αυτή τη στιγμή το ΠΑΣΟΚ δεν έχει αποπληρώσει, έχουν διαγραφεί τα χρέη που προκατέβαλε το κράτος εν όψη της υποτιθέμενης πολιτικής του ηγεμονίας. Το ερώτημα είναι πρώτα απ' όλα γιατί να υπάρχει χρηματοδότηση των κομμάτων. Αλλά δεν πρέπει να δίνουν λογαριασμό των χρημάτων που παίρνουν. Έχετε δει κανένα κόμμα να δίνει λογαριασμό σε κάποιον ορκωτό, λογιστή κλπ? Κανένα. Δεν δίνουν λογαριασμό. Τα κάνουν ό,τι θέλουν. Αυτό δεν είναι η κομματοκρατία που μεταβάλλει το πολιτικό σύστημα σε δικό της ιδιοκτησιακό καθεστώς? Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι. Για να λαμβάνετε πρώτοι τις ειδοποιήσεις για νέα βίντεο, πατήστε και το καμπανάκι. Σας ευχαριστούμε θερμώς για την υποστήριξη.